πάμε να συνεχίσουμε να καλωσορίσουμε την κυρία Ιωάννα Μπάτζιου. Είναι νομικός η ίδια. Δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Καλώς ήρθατε, κυρία Μπάτζιου, τι κάνετε? Καλά, εσείς και καλή χρονιά και καλή σειρά και στους τηλεθεατές μας. Ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένη σε γυναικεία θέματα, έχουμε κάνει και άλλες συζητήσεις και με αφορμή όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν το τελευταίο διάστημα και όχι κατά ανάγκη με το τελευταίο περιστατικό. Αλλά και με τη βία που επικρατεί, γιατί ακούμε πραγματικά ζητήματα τα οποία δεν μπορούμε να κατανοήσουμε εύκολα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Δεν μπορούμε να τα χωνέψουμε. Δεν είναι αυτονόητο τίποτα. Κυρία Μωραήτη, το 2021 έκλεισε με 18-19 γυναικοκτονίες και το 2022 μπήκε με μια τρανταχτή υπόθεση βιασμού, ομαδικού βιασμού, μαστροπίας μιας 24χρονης. Βλέπουμε ότι η βία κατά των γυναικών έχει γιγαντωθεί τα τελευταία χρόνια και έχει γιγαντωθεί στις ακραίες τις μορφές, όχι στην απλή εντός εισαγωγικών ενδοοικογενειακή βία. Έχουν ξεπεραστεί τα όρια, τα κοινωνικά, τα ηθικά, μας βρίσκουν και εμάς δηλαδή τις δικηγόρους και ως γυναίκες και ως επιστήμονες μας εκπλήσει αυτό που γίνεται και δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ακόμα τον γενεθιούργο λόγο, δηλαδή γιατί ξαφνικά υπάρχει αυτή η έξαρση, τι ευθύνεται για αυτό. Από την άλλη πλευρά, το ευτυχές σε όλα αυτά τα περιστατικά είναι ότι τα στόματα έχουν αρχίσει και ανοίγουν. Οι γυναίκες φαίνεται να μην φοβούνται να μιλήσουν. Ναι, πλέον δεν είναι στίγμα. Το να πεις ότι εγώ πήγα κάπου ή δέχτηκα βία δεν είναι στίγμα. Έτσι. Δεν υπάρχει σόφρον που να γυρίσει και να πει καλά σου τώρα, κάνανε. Και αυτό ελέγχεται, γιατί αν δούμε τις δηλώσεις ακόμα και γυναικών με το πρόσφατο περιστατικό, τέθηκε το ερώτημα, μα τι δουλειά έχει η κοπέλα 24 χρονών στο δωμάτιο με 3, 5, 10, 2 άντρες. Βλέπουμε, αυτό είναι το στερεότυπο, το τι δουλειά είχε. Όποια δουλειά θέλει ας είχε. Πληρώθηκε, πήγε για διασκέδαση, πήγε με τους φίλους της. Το ζήτημα είναι ότι δεν πήγε για να βιαστεί. Σωστά. Είναι άλλο το γιατί πηγαίνω, ηθικά, μπορούμε να το συζητήσουμε, και άλλο το ποινικό αδίκημα του βιασμού. Γιατί η συνένεση, αν υπάρχει, okay. Αν δεν υπάρχει συνένεση όμως, δεν μας ενδιαφέρει το γιατί πήγες. Ακόμα και εκδιδόμενη επαγγελματίας γυναίκα να είναι. Εάν πει stop, δεν θέλω άλλο, πάρε τα λεφτά σου πίσω, θα πρέπει ο άλλος να σταματήσει. Αλλιώς είναι βιασμός. Είναι τόσο ξεκάθαρα τα πράγματα. Κυρία Μπάτζιου, επειδή πολλές τέτοιες υποθέσεις φαίνεται πως φτάνουν τώρα πια στην δικαιοσύνη, αυτό το... γιατί θεωρείται και ως δεδομένο. Πάρτι σε σουίτες, κορονοπάρτι γενικώς, κοκαίνη που κυκλοφορεί ελεύθερα, που κανείς δεν ξέρει αλλά όλοι ξέρουν, και τέτοιες περιπτώσεις που βλέπουν τη δημοσιότητα. Και απόψεις πολλές, και αρνητικές και θετικές. Κλείνουμε τα μάτια σε τέτοια. Δηλαδή, τα ξέραμε από παλιά, απλά τώρα και λόγω κορονοϊού γίναμε πιο πολλοί άνθρωποι της σκληρότρυπας και τώρα πια γίναμε όλοι και οι δήμονες. Τα μαθαίνουμε τώρα και είμαστε σε έκπληξη. Κάτι δεν κάνουμε καλά. Δεν ξέρω, τα παιδιά μας ψάχνουν να βρουν τον εύκολο δρόμο. Συμβαίνει κάτι από όλα αυτά? Κοιτάξτε, κοινωνικά αν το δούμε, θεωρώ ότι υπάρχει μία ελευθεριότητα. Έχουν αποδομηθεί λίγο κάποιες βασικές αρχές που υπήρχαν και αξίες. Αλλά αυτό είναι αντικείμενο άλλης επιστήμης, της κοινωνιολογίας, της ανθρωπολογίας. Δεν είναι του δικού μου γνωστικού αντικειμένου. Πάντως εσείς αν πάτε σε μια τέτοια υπόθεση θα πρέπει να δείτε και αυτό το πράγμα. Θεωρώ, κομμάτι. Ναι. Θα σας πω όμως ότι αυτό είναι το γιατί συμβαίνει αυτό ως κοινωνικό φαινόμενο. Δηλαδή γιατί οι νέες κοπέλες εντυπωσιάζονται από όμορφους, πλούσιους, ευκατάστατους ανθρώπους, γιατί ψάχνουν την εύκολη λύση. Αυτό όμως είναι άλλο, σας είπα, το γιατί είναι ζήτημα κοινωνίας, των κοινωνικών επιστημών, της ψυχολογίας. Ναι. Στη νομική επιστήμη τώρα τα φτάνουμε, μας ενδιαφέρει το έγινε η πράξη του βιασμού, για παράδειγμα. Έγινε η μαστροπία για το οποίο ελέγχονται, δηλαδή υπάρχει ένα κύκλωμα ανθρώπων οι οποίοι εκμεταλλεύονται επιπληρωμή
τις γυναίκες, γιατί αυτό αποτυπώνεται στον ποινικό κώδικα. Είναι αδίκημα που, που καταδικάζεται από την ελληνική ανομητάρξη. Ο ποινικός κώδικας που έχει προβλέψει αποδεικνύεται εύκολα. Ναι, αποδεικνύεται. Αποδεικνύονται. Αυτά αποδεικνύονται. Υπάρχουν αντικειμενικά δεδομένα. Τώρα, εκείνο που είναι δύσκολο ίσως να αποδειχθεί είναι η συνένεση. Το έχω ή δεν έχω συνένεση. Δηλαδή, τι συνένεση όμως, γιατί είναι μια δεδομένη, είναι μια δεδομένη ψυχολογικές εξετάσεις. Εκεί είναι το αντικειμενικό έβριμα. Δηλαδή έχω μια γυναίκα η οποία είναι μεθυσμένη, δεν έχει συνείδηση των πρατωμένων της ή είναι υπό την επίρρεια χαπιών. Εκεί προφανώς, εφόσον δεν έχει συνείδηση, δεν μπορεί να δώσει και συνένεση. Όταν όμως το αδίκημα του βιασμού πλέον τελείται με το ότι όποιος τελεί σεξουαλική γενετήσια πράξη χωρίς τη συνένεση του άλλου, τώρα το χωρίς τη συνένεση, είναι αν δεν υπάρχει, ναι, είναι σας λέω, βρίσκομαι εγώ με τον σύντροφό μου και ξαφνικά για τους δικούς μου λόγους, δεν με ρωτάει κανείς γιατί, του λέω όχι και αυτό συνεχίζει. Παρά το όχι το δικό μου, η αντίστασή μου εμένα είναι το όχι μου. Τώρα το αν θα χτυπηθώ, το αν θα έχω εκδορές, το αν θα έχω μόλοπες, το αν θα είναι βίαιη η πράξη, αυτά αποδεικνύονται από, από αντικειμενικά δεδομένα, από ιατροδικαστικές. Αν μου έδωσε να πιω κάτι, αυτά ναι αποδεικνύονται. Το όχι μου όμως δεν αποδεικνύεται εύκολα. Καταλάβατε πού είναι το πρόβλημα. Τώρα, δύσκολες δίκες αυτές. Είναι δύσκολες δίκες. Είναι πολύ δύσκολες δίκες και είναι πολύ δύσκολες δίκες και αν είσαι από την πλευρά του θύματος, δηλαδή όσοι υποστηρίζουν σε την κατηγορία, και αν είσαι και την πλευρά του θήτη, γιατί οφείλω να το πω αυτό ως νομικός και είναι κάτι που με έχει ενοχλήσει πάρα πολύ και στην συγκεκριμένη υπόθεση. Σέβομαι απόλυτα το θύμα ως γυναίκα και θεωρώ ότι αυτά που καταγγέλει είναι αληθή, γιατί καμία γυναίκα εύκολα δεν μπαίνει σε αυτή τη θέση του θύματος να καταγγείλει βιασμό όταν αν δεν το έχει. Όταν γνωρίζει πού πάει και με ποιους έχει να κάνει, λίγο ή πολύ δεν βγαίνει αν εύκολα δεν να καταγγείλει. Αν δεν το έχει κάνει. Ναι. Τώρα, ωραία, αν θεωρήσουμε το κάνει για εκβιασμό, υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Ελάτε όμως τώρα στην πλευρά του θήτη, του φερόμενου ως δράστη, των φερόμενων ως δραστών. Mm-hmm. Στην Ελλάδα και στην Ευρώπη υπάρχει το περίφημο τεκμήριο της αθότητας. Το τεκμήριο της αθότητας μας λέει ότι οφείλουμε να θεωρούμε οποιονδήποτε κατηγορούμενο αθώο μέχρι το ποινικό δικαστήριο, που είναι ο φυσικός του δικαστής, αξιολογώντας τα πραγματικά περιστατικά, τις μαρτυρικές καταθέσεις, τα αποδεικτικά στοιχεία, πει ότι είναι ένοχος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά και σε πάρα πολλές περιπτώσεις που κεντρίζουν το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης, βλέπουμε ότι ο δράστης κατακρεουργείται. Η προσωπικότητα του δράστη κατακρεουργείται. Βιαζόμαστε, λέτε εσείς, ε? Ναι, σέβομαι το δικαίωμα ενημέρωσης του κοινού. Όμως, οφείλουμε να πούμε ότι αυτό το δικαίωμα ενημέρωσης δεν μπορεί να κάμψει το τεκμήριο αθότητας. Αυτοί οι άνθρωποι, σήμερα που μιλάμε, είναι αθώοι. Τεκμέρονται αθώοι. Μέχρι το δικαστήριο να πει ότι είναι ένοχοι. Το να βγαίνουν στα social τα ονόματά τους, χωρίς εισαγγελική διάταξη. Δεν βγήκε ο εισαγγελέας να πει, όπως σε άλλες περιπτώσεις. Υπήρξαν και διαρροές, όμως είναι και περίεργες τώρα. Δηλαδή, υπάρχει διαρροή όλη του προανακριτικού οίκου. Πώς γίνεται αυτό? Είναι απαράδεκτο και το οποίο γίνεται είτε από την αστυνομία, είτε από τους συναδέλφους. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Δηλαδή, είτε ο αστυνομικός που παίρνει την κατάθεση τη δίνει στο δημοσιογράφο, είτε εγώ ως δικηγόρος που έχω την κατάθεση στα χέρια μου τη δίνω στο δημοσιογράφο. Αυτό είναι επικίνδυνο. Και είναι επικίνδυνο για τον εξής έναν λόγο. Αν υποθέσουμε ότι στο ποινικό δικαστήριο δεν αποδειχθούν τα πραγματικά περιστατικά, όχι για αυτή την υπόθεση, για κάθε τέτοια υπόθεση. Για κάθε υπόθεση, ναι, ακριβώς. Δεν αποδειχθούν. Και αυτοί οι άνθρωποι αθωωθούν. Αυτή η τρώση της τιμής και της υπόλοιψής τους, της προσωπικότητάς τους, αποκαθίσταται. Συνήθως σας λέω όχι. Λοιπόν ότι δεν αποκαθίσταται. Συνήθως όχι. Ούτε κοινωνικά αποκαθίστανται. Θα είναι πάντα με το στίγμα του βιαστή. Δεν θα είναι ο άνθρωπος ο οποίος κατηγορήθηκε για δεσμό, αλλά αθώθηκε. Γι' αυτό λέω εγώ ότι θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και πάρα πολύ φιδωλοί στον σχολιασμό τέτοιων υποθέσεων. Το να αναδείξουμε το κοινωνικό ζήτημα, το να πούμε στα θύματα τα δικαιώματά τους, το να πούμε ότι κανένας δεν έχει δικαίωμα να επέμβει στο σώμα σου αν εσύ δεν το επιτρέψεις. Το να μάθουμε στις γυναίκες, να μάθουμε στα παιδιά μας να λένε όχι. Και ότι έχουν δικαίωμα να λένε όχι.
να μάθουμε στα αγόρια μας να σέβονται το όχι και να μην χαλάει η φάση και να τη σκοτώνουν, να τη βιάζουν, να τη δέρνουν. Αυτά είναι θέματα που αξίζει να τα συζητάμε επ' ευκαιρία ενός τέτοιου θλιβερού περιστατικού. Οτιδήποτε άλλο όμως προσβάλλει κατά την άποψή μου θεμελιώδη ατομικά δικαιώματα και προσβάλλει και τον νομικό μας πολιτισμό εν τέλει. Ναι, γιατί καλές οι διαρροές, αλλά σε ένα σημείο. Έτσι. Όχι, καμία διαρροή δεν είναι καλή. Η ανάκριση εκ του νόμου είναι μυστική. Ναι. Αυτό πρέπει να γίνει σεβαστό από όλους σας. Αυτό δεν έγινε σεβαστό. Μην μου το ρίχνετε το βάρος στους δημοσιογράφους, γιατί τη στιγμή που υπάρχει αυτός ο οποίος διαρρέει, από εκεί πέρα ο δημοσιογράφος να είστε σίγουροι ότι θα το αρπάξει για να πει ότι εγώ το έβγαλα. Εκεί, κυρία Αμοραίτη, είναι η ηθική του κάθε δημοσιογράφου, ο οποίος θα πρέπει να σταθμίσει το τι έχει προτεραιότητα για αυτόν. Εάν προτεραιότητα για αυτόν έχει να πουλήσει ή να έχει πολλά κλικ στο διαδίκτυο, okay, αλλά εκεί μιλάμε πλέον για μια ανήθικη δημοσιογραφία, κατά την άποψή μου, και μια παράνομη δημοσιογραφία. Και αν βρεθεί ο πρώτος ο ηθικός, θα βρεθεί ο δεύτερος ο ανήθικος. Αφήστε το, χαλασμένη δουλειά και αυτό. Κατά την άποψή σας τώρα, τα θύματα καλώς βγαίνουν και μιλούν δημόσια. Βέβαια, βέβαια. Καλώς βγαίνουν και με αφορμή την κοπέλα, την 24χρονη, η οποία βγήκε, μας έδειξε το πρόσωπό της, εξιστόρισε τα όσα η ίδια θυμάται και πιστεύει ότι συνέβησαν και τα κατήγγειλε. Καλώς βγαίνουν και μιλούν. Και με όλες τις υπόλοιπες. Και καλώς βγαίνουν και μιλούν για δύο λόγους. Πρώτον, διότι αν πάρουμε τη συγκεκριμένη υπόθεση, η οποία εξετάζεται στο αν είναι κύκλωμα μαστροπίας ή όχι. Δηλαδή, αν δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Με αφορμή αυτό ξεκίνησε και η έρευνα για μαστροπία, ναι. Κύκλωμα. Αν δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό και ήταν κι άλλες 3, 5, 10 γυναίκες, ναι, καλώς κάνουν και μιλάνε. Σε κάθε περίπτωση όμως κάνουν καλό και μιλάνε. Γιατί αυτό το κύμα του μύτου που βγήκε. Βάζει φρένο, λέτε. Δεν βάζει φρένο στο δράστη. Όχι, δεν πιστεύω ότι ο δράστης φρενάρεται από αυτό. Πιστεύω όμως ότι δίνει τη δύναμη σε γυναίκες άλλες θύματα να βγουν και να καταγγείλουν το δικό τους περιστατικό. Ξέρετε, η ψυχοπαθολογία του δράστη γενετήσεων εγκλημάτων είναι μια ψυχοπαθολογία που δεν σταματά ούτε από το MeToo, ούτε από την κατακλυσμή. Είναι η αρρώστια η οποία δεν με διαπρέπεται με καταγγελία. Ούτε θα σας πω εγώ κατά την άποψή μου και τα 20 χρόνια δικηγορίας ότι αυτός ο άνθρωπος σοφρονίζεται δια του εγκλεισμού στη φυλακή, γιατί είναι ψυχοπαθολογικές περιπτώσεις. Δηλαδή εκεί πρέπει να παρέμβει η ψυχιατρική επιστήμη και να μας πει τι άλλα θέματα είχε αυτός ο άνθρωπος και δεν μπορεί να διαχειριστεί το όχι ή θέλει να βιάζει, γιατί του αρέσει να βιάζει. Ναι, ναι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν θέματα. Πάντως ήταν η ευκολία και η δυνατότητα βεβαίως να πληρώνεις και να νομίζεις ότι είσαι ο αρχηγός. Σε άλλες περιπτώσεις. Και αυτό ψυχοπαθολογικό είναι, ξέρετε. Δηλαδή το να θεωρείς ότι με τα χρήματά σου μπορείς να κάνεις τα πάντα και αυτό έχει μια καταβολή ψυχιατρική από πίσω. Ψυχολογική, ψυχιατρική. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι λεπτές οι ισορροπίες. Είναι πολύ λεπτές οι ισορροπίες, όντως, και ελπίζω η δικαιοσύνη όντως να το χειριστεί κατά τέτοιο τρόπο ώστε να βρεθεί η αλήθεια, γιατί είναι πολλά τα στοιχεία τα οποία μας δημιουργούν εμάς τους άσχετους ερωτήματα. Δηλαδή ακούμε τοξικολογικές μετά από 3 μέρες. Ιατροδικαστική. Γιατί αυτονόητο. Γιατί έγινε 31 Δεκεμβρίου, ήταν η μέρα Παρασκευή και η ιατροδικαστική τη Σαββατοκύριακο δεν δουλεύει. Και πώς θα γίνει τώρα, κύριε Βάτιο. Κύριε Βάτιο, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα. Γιατί δεν βιάζουν δηλαδή παραμονή πρωτοχρονιά, δεν γίνονται ξυλοδαρμοί, δεν γίνονται σκοτωμοί Σαββατοκύριακο. Θα μας το πει και ο κύριος Σαββατοκύριακο. Το δικό μας το πρωτοδικείο λοιπόν, Σαββατοκύριακο εισαγγελέα υπηρεσία, ενώ είμαι υποχρεωμένο μήνυμα, δεν υπάρχει. Και μιλάμε με την αστυνομία, η οποία η αστυνομία ειδοποιεί τον εισαγγελέα υπηρεσία. Λοιπόν, τηλεφωνικά. Εάν είναι να γίνει κάποια ιατροδικαστική, περιμένετε όλο το Σαββατοκύριακο να περάσει και πάτε Δευτέρα. Έτσι. Δηλαδή η κοπέλα καλώς είπε ότι εγώ δεν έκανα μπάνιο 3 μέρες για να πάω στον ιατροδικαστή. Δεν είναι κάτι το οποίο το ακούμε πρώτη φορά. Αλήθεια, νόμιζα ότι γίνεται κατευθείαν. Στις δεν έχουμε κάνει ιατροδικαστή, οπότε περιμένουμε να σταλεί το δείγμα στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Οπότε όλο είναι διαφορετικό. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν είναι κάποιες υπηρεσίες που είναι 24 ώρες το 24ωρο. Όχι. Αλήθεια. Προφανώς όχι. Ναι. Το πρόβλημα το μεγάλο σε αυτά τα αδικήματα της γενετήσιας ελευθερίας, της γενετήσιας αξιοπρέπειας, τα αδικήματα ενδοοικογενειακής βίας είναι το εξής.
οι αστυνομικοί, ειδικά στις μικρές αστυνομικές διευθύνσεις. Βέβαια εδώ μιλάμε για την δεύτερη μεγαλύτερη αστυνομική διεύθυνση της χώρας, έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει, στις μικρές, θα σας πω εδώ, είναι καθόλου άξια άτομα. Είναι υπέροχη η πλειοψηφία των αστυνομικών μας υπαλλήλων και η συνεργασία μας των δικηγόρων ενώ μαζί τους είναι στις περισσότερες περιπτώσεις εξαιρετική. Όμως, δεν είναι στην Ελλάδα αυτό που βλέπουμε στις αμερικάνικες ταινίες, ένα εξειδικευμένο γκρουπ αστυνομικών οι οποίοι συνδράμουν στο έργο των οποίων συνδράμουν έχουν ψυχολόγοι, ψυχίατροι κτλ. Οι οποίοι να ξέρουν να προσεγγίσουν το θύμα, να ξέρουν την ψυχολογία του θύματος, να μπορούν να ξεκλειδώσουν την κατάθεση μέσα από την ψυχή, να ανακαλέσουν. Εγώ λέω μήπως σε αυτό το διάστημα χάνονται στοιχεία. Και εδώ έρχεται η δυσκολία, η τεχνοκρατική που σας λέω εγώ, ότι η ιατροδικαστική υπηρεσία δεν δουλεύει το Σαββατοκύριακο. Δεν υπάρχει ιατροδικαστής να πάει στο Σαββατοκύριακο. Στις ούτε καν ιδιώτης. Τώρα στους ιδιώτες, ναι, αλλά φαντάζομαι ο ιδιώτης για να επιληφθεί μια ανακριτική πράξη πρέπει να έχει εντολή από τον εισαγγελέα και από τον ανακριτή. Οπότε όλο αυτό. Άρα δεν υπάρχει. Άρα δεν υπάρχει. Πάνω ότι δεν υπάρχει. Σε βίασαν, ας πούμε, Σάββατο ξημερώματα, εσύ περιμένεις Δευτέρα να πας να κάνεις εξετάσεις, ας πούμε. Ναι, για να μην πάρει. Παραδείγματα μπορεί να τα πάρει το νοσοκομείο. Το πότε θα σταλούν και πότε θα αξιολογηθούν και το πόσα. Βέβαια, θα σας πω και το εξής. Η ιατρική επιστήμη και η ιατροδικαστική επιστήμη έχει τη δυνατότητα να αξιολογήσει, να βγάλει αρκετά ασφαλή συμπεράσματα από αυτά τα δείγματα. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λέμε «Α, έγινε και χάνεται». Χάθηκαν τα πάντα. Ναι. Όχι, αλλά Άχι. Είναι ένα επιπλέον πρόσκομα στο θύμα το οποίο πάει να μιλήσει, να πει το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε μια γυναίκα, ας πούμε. Και πρέπει να περιμένει για ώρα στην αστυνομία να της πάρουν την κατάθεση, να πάει στο νοσοκομείο να της πάρουν την κατάθεση. Αυτό αμέσως κάνει πολλές γυναίκες, πολλά θύματα να πούν «Ωχ, πού να μπλέξω τώρα» και μετά σκέφτονται και τη βάση ενός ακροατηρίου ότι θα πρέπει να πάνε, να τα πούν, να τα ξαναπούν, να τα ξαναζήσουν. Εκεί κάνει καλό ότι βγαίνουν τα θύματα και μιλάνε, γιατί εκεί παίρνει μια ενδυνάμωση το επόμενο θύμα ή το προηγούμενο και λέει ότι αφού μπόρεσε η Ιωάννα, μπορώ και εγώ να το κάνω. Δεν είναι όμως εύκολο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι γίνεται όταν έχουμε τέτοιες περιπτώσεις, τι πρέπει να κάνουμε για να μας εντοπίσουν, για να μην χαθούμε εν ολίγης. Κύριε Ραμπατζή, καλώς μεσημέρι, τι κάνετε? Λοιπόν, θα επικοινωνήσουμε και με τον πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων για να δούμε όταν πραγματικά δεν αισθανόμαστε καλά, τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να μην χαθούμε. Γιατί το να χαθούμε ανάμεσα σε δρόμους δεν χανόμαστε. Το να εξαφανιστούμε όμως γιατί κάποιοι θα θελήσουν δεν ξέρω εγώ τι, είναι ένα θέμα. Πώς μπορούμε λοιπόν να αντιδράσουμε. Μέχρι να έχουμε τον κύριο Ραμπατζή, κύριε Μπάτζιου, εσείς έχετε αντιμετωπίσει τέτοιες περιπτώσεις? Πολύτε. Έχετε συζητήσει τέτοιες περιπτώσεις με συναδέλφους σας για να δείτε πού καταλήγουν τελικά τα θύματα? Δηλαδή πόσα χρόνια χρειάζεται να περάσουν για να πάρουν την όποια ικανοποίηση, αν την πάρουν αυτά τα θύματα? Γιατί το στίγμα είναι στίγμα. Αυτό θα το κουβαλάνε πάντα μέσα τους, καλός ή κακός. Έτσι. Μετά είναι, όπως είπατε και εσείς, μια άλλη επιστήμη που πρέπει να παρέμβει. Πόσα χρόνια όμως πρέπει να περάσουν για να ξεκαθαρίσει μια τέτοια υπόθεση? Πολλά. Δηλαδή, όταν λέτε πολλά, πώς? Πολλά. Η ρυθμή απονομής της δικαιοσύνης στην Ελλάδα είναι λίγο πολύ γνωστή στο κοινό. Ναι, δηλαδή. Τι ζούμε όλοι. Δηλαδή, αν κάνουμε την καταγγελία σήμερα. Ναι. Η δίκη μας μπορεί να προσδιοριστεί μετά από 2-3 χρόνια. Με τις αναβολές μπορεί να πάνε άλλα 2-3. Μετά, αν έχουμε μια πρώτη καταδικαστική απόφαση, μπορεί να άσκησε έφεση σίγουρα ο καταδικαστής μέχρι να προσδιοριστεί το εφετείο άλλο 1-2 και ανάλογα αν είσαι πιθανή. Δηλαδή μετράμε γύρω στα 8-10 χρόνια. Δεν ξέρεις πότε τελειώνει. Ξεκινάς και δεν ξέρεις πότε τελειώνει αυτή τη δουλειά. Αυτές οι περιπτώσεις δεν έχουν κάποια προτεραιότητα στην δικαιοσύνη. Okay. Επειδή ακριβώς πρόκειται για κάτι ψυχικό που ταλαιπωρεί ένα άτομο που μπορεί να είναι 20 χρονών και να καταλήξει 30 και να θυμάται κάτι που είχε πάθει στα 20 του, ας πούμε. Και που το κουβαλάει 10 χρόνια. Είναι τον αριθμό, το μόνο που τις προτεραιοποιεί είναι αν ο κατηγορούμενος είναι προσωρινά κρατούμενος, οπότε εκεί πρέπει στους 12 ή 18 μήνες max να γίνει το ακροατήριο. Το πρώτο, η πρωτόδικη δίκη. Αν δεν είναι προσωρινά κρατούμενος και απλά που πρέπει να επιβληθεί περιοριστική όρη, δεν υπάρχει αυτό
το νομοθετικό πλαίσιο στο οποίο πρέπει να γίνει η πρώτη επακροατηρία συζήτηση. Εδώ τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έχει προσδιοριστεί η δίκη ακόμη. Δεν είμαστε ακόμα στη στάδια της προανάκρισης. Το ψάχνουμε ακόμα και μαζεύουμε στοιχεία. Έτσι, που σημαίνει ότι αυτό μπορεί να κρατήσει πόσο, κυρία Μπάτζου, τώρα έτσι με την εμπειρία. Όσο η υπόθεση θεωρηθεί από τον ανακριτή και τον εισαγγελέα ότι είναι όρημη, για να πάει για πρόταση στο Συμβούλιο. Ναι, αλλά δεν μπορεί να ανάξει, να ανοίξει το ζήτημα. Γιατί από τη μια ήταν μια ποινή στην αρχή, η οποία εντάξει δεν ήταν και κάτι. Από την άλλη όμως ήταν ένας βιασμός. Ναι, αλλά δεν είναι κύκλωμα μαστροπίας για να πάει έως και ισόβια όπως ακούσαμε. Επομένως, η μία αλλαγή από τη μια κατηγορία στην άλλη είναι μια υπόθεση ενιαία, η οποία θα λειτουργήσει με τους ρυθμούς της ανάκρισης όταν συλλεγεί όλο το ανακριτικό υλικό το οποίο είναι αναγκαίο να συλλεγεί, ούτως ώστε ο ανακριτής να θεωρήσει ότι η υπόθεση είναι πλέον όρημη. Έχουν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία, έχουν καταθέσει όλοι οι μάρτυρες, έχουν καταθέσει και οι κατηγορούμενοι για το αδίκημα και αφού αποδοθούν οι κατηγορίες και θεωρήσει ότι είναι όρημη η υπόθεση, τότε θα διαβιβαστεί αρμοδίως για να γίνει πρόταση, να αξιολογηθούν όλα αυτά από το Συμβούλιο, να γίνει πρόταση. Τώρα, επειδή δεν έχουμε τον κύριο Ραβατζή και χθες είχαμε μιλήσει μαζί του, μας είπε ότι σε τέτοιες περιπτώσεις και όταν κάποιο άτομο πραγματικά νιώθει ότι χάνεται, θα πρέπει να επικοινωνεί με το 100 ή το 112. Και αν σε περίπτωση πραγματικά είναι τόσο χάλια και δεν μπορεί να δώσει τη στίγμα που ακριβώς βρίσκεται, τότε παρεμβαίνει η αστυνομία και σε πολύ λίγο χρόνο, μέσω της κινητής τηλεφωνίας, παίρνει το στίγμα του κινητού και μπορεί να εντοπίσει το άτομο και να το βοηθήσει. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι το πρώτο βήμα και θεωρώ πολύτιμο βήμα, γιατί ακόμα και αν δεν είσαι σε θέση να πεις πού ακριβώς βρίσκεσαι, μπορούν να σε εντοπίσουν και να σε βοηθήσουν. Έτσι. Γιατί η κοπέλα μας είπε: αισθανόμουν χάλια, δεν μπορούσα να βρω το αυτοκίνητό μου. Θεώρησε σωστό ότι έπρεπε να πάει πίσω στο ξενοδοχείο. Αυτή είναι μια περίπτωση. Υπάρχουν άλλες 100 που είναι εντελώς διαφορετικές. Πάντως έχουμε και την εναλλακτική αυτή, αν δεν πάρουμε κάποιο γνωστό μας. Σας ξαναλέω λοιπόν ότι η αστυνομία κάνει τη δουλειά της. Δεν έχουμε πρόβλημα με την αστυνομία σε αυτές τις περιπτώσεις. Όποτε την καλέσει κάποιος, θα πάει. Και θα τον βρει και θα τον συνδράμει και όλα. Το πρόβλημά μου, αυτό που έχω αντιμετωπίσει εγώ τουλάχιστον στα 20 χρόνια δικηγορίας, είναι έχουν όλη την καλή διάθεση να το κάνουν. Στερούνται μέσων οι άνθρωποι. Δεν έχουν εκπαιδευτεί ειδικά στις μικρές αστυνομικές διευθύνσεις, στις περιφερειακές εννοώ, σε ρόλο. Ναι, γιατί θεωρούμε αδιανόητο ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο, ναι, κυρίως στην ελληνική επαρχία, αλλά τώρα που έχουν αλλάξει και γίνονται. Ναι. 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 Επομένως δεν έχουμε, έχουμε δυσκολίες. Έτσι, δυσκολίες από τη δομή του συστήματος. Δεν είμαστε έτοιμοι για να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους περιστατικά. Δεν θα το έλεγα ότι έχουμε αντιμετωπίζεται. Δημιουργούνται κάποια προβλήματα, αλλά αντιμετωπίζονται. Αν έχεις έναν καλό νομικό παραστάτη, καταρχάς, έναν δικηγόρο ο οποίος γνωρίζει τέτοιου είδους υποθέσεις. Έχεις το οικογενειακό σου περιβάλλον να σε στηρίζει, να σε συνδράμει. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι σημαντικό. Στην Ελλάδα, ευτυχώς, έχουμε πάρα πολλές δομές στήριξης κακοποιημένων γυναικών. Υπάρχουν. Όπου εκεί θα βρουν την ψυχολογική υποστήριξη, θα βρουν μέρος να μείνουν αν το σπίτι τους διώξει, παράδειγμα. Ναι. Νομίζουν ότι κινδυνεύουν στο δικό τους. Ή ότι νομίζουν ότι κινδυνεύουν στο δικό τους. Σωστά. Υπάρχουν αυτά οι γυναίκες. Πρέπει να τα γνωρίζουν. Αυτά πρέπει να είναι κλήσεις άμεσα στο κινητό μας. Να υπάρχουν τα νούμερα, να τα ξέρουμε. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις πού θα βρεθείς. Το αν θα βρεθείς στο λάθος τόπο, το λάθος χρόνο και σου συμβεί κάτι πολύ άσχημο. Πάμε τώρα στην πραγματικότητα. Τα παιδιά μας πιστεύετε ότι είναι ενημερωμένα για τέτοιου είδους καταστάσεις? Θέλω να πω, όλα τα παιδιά, αγόρια και κορίτσια, ξέρουν ότι αν κάτι συμβεί μπορούν να ειδοποιήσουν αμέσως το 100 και να τα εντοπίσουν ή το 112. Τα παιδιά το ξέρουν. Τα παιδιά όμως είναι και φοβισμένα. Τα παιδιά όμως είναι και μέσα σε αυτό που λέμε διαδίκτυο, που το cyber sex των παιδιών, αν ανοίξουμε αυτή την ομπρέλα συζήτησης, συγγνώμη, μπορούμε να συζητήσουμε για trafficking, για εμπορία ανθρώπων για χάρη του σεξ. Υπάρχουν κυκλώματα τα οποία το είδαμε και την άλλη φορά με το reverse porn, με τα βίντεο που βγαίνουν, και αυτό είναι βία, και αυτό είναι μορφή βία. Αν εγώ με τον σύντροφό μου τραβήξω ένα βίντεο στην σεξουαλική μου πράξη, δεν σημαίνει ότι δίνω τη συνένεσή μου αυτό να κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Είναι όλο αυτό το πράγμα του διαδικτύου.
η ασφαλής χρήση του διαδικτύου. Αυτό είναι που δεν ξέρουν τα παιδιά μας. Και αυτό είναι ζήτημα παιδείας και ενημέρωσης. Να το πάω λίγο πιο πίσω. Μήπως τελικά τα παιδιά μας δεν ξέρουν αυτό που ακούγεται τώρα τελευταία, ότι δεν, ότι η κρεβατοκάμαρα του καθενός είναι καθαρά ιδιωτική και ότι αυτό δεν αφορά κανέναν άλλον, επομένως δεν υπάρχει και κανένας λόγος να βγει προς τα έξω? Ξέρετε, κυρία Μωραϊτή, ζούμε στην εποχή του κλικαρίσματος. Ποιος έχει τα περισσότερα κλικ, ποιος έχει τα περισσότερα tweet. Εγώ είμαι 42 χρονών και δεν ξέρω τις πλατφόρμες. TikTok, Instagram. Είστε αναλφάβητη κι εσείς, τι να σας πω. Ναι, αγγίζω τα όρια του αναλφαβητισμού. Δεν είναι ψευδές αυτό που λέτε. Ναι. Προσπαθούμε να ακολουθήσουμε τις εξελίξεις. Εγώ μεγαλώνω ένα παιδί 5,5 χρονών τώρα. Πότε θα γίνει 15,5 και πάνω θα είναι πάνω στην εφηβεία. Δεν θα μπορώ εγώ να παρακολουθήσω, δεν θα έχω τη γνώση να παρακολουθήσω τις σύγχρονες τάσεις επικοινωνίας μέσω των social. Άρα θα πάτε με την παλιά μέθοδο της εμπιστοσύνης. Πάμε με την παλιά μέθοδο. Γονέα. Μη φοβάσαι για τίποτα, εγώ είμαι εδώ. Εγώ προσωπικά και νομίζω όλοι οι γονείς. Όμως θα πρέπει και οι γονείς να ενημερωθούμε στις σχολές γονέων, θα πρέπει και τα σχολεία να ενημερώσουν τα παιδιά ότι το TikTok είναι ωραίο για να μιλάω με τη φίλη μου. Δεν είναι ωραίο για να στέλνω γυμνή φωτογραφία. Γιατί βλέπουμε άπειρες περιπτώσεις στα γυμνάσια να κυκλοφορούν γυμνές φωτογραφίες παιδιών, γιατί το ένα το έστειλε στο άλλο και το άλλο στο άλλο, και είχαμε και στις άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Αυτά είναι βία. Ένα παιδί που μαθαίνει ότι μπορεί, αν στείλει στη φίλη του μια φωτογραφία γυμνή, αυτή να κυκλοφορήσει στο σχολείο και το ανέχεται, γιατί φοβάται να το πει στη μαμά και στον μπαμπά για να κινηθούν αναλόγως. Αντιλαμβάνεστε στα 13, στα 14, στα 15, αντιλαμβάνεστε ότι λειτουργεί ενοχικά αμέσως και το ίδιο ενοχικά θα λειτουργήσει και στα 23, όταν θα πάει σε ένα πάρτι, θα πιει, θα κάνει έρωτα χωρίς τη συνένεσή του, άρα θα βιαστεί. Δεν θα πάει να το πει, γιατί θα φοβάται τη μαμά και τον μπαμπά το τι θα του πούνε και το πώς θα το λειτουργήσει. Εδώ είναι η παιδεία, αυτά τα θέματα. Γι' αυτό πρέπει να βγαίνουμε και να δημοσιοποιούμε. Αυτά, αυτά τα θέματα. Όχι για να λέμε τώρα κουτσουμπολιώτη και γιατί πήγε και δεν πήγε, γιατί ναι. Γύρισε. Αυτό το... είναι ξεκαθαρισμένο ότι δεν ήταν. Καταλάβατε. Στον πληθυσμό των γυναικών που ήταν παρόν. Ο λόγος που εγώ πήρα, δεν είναι να συζητήσω αυτό. Είναι για να ευαισθητοποιήσουμε επιτέλους αφενός με τους γονείς προς τα παιδιά τους, να έχουμε μια εποπτεία του διαδικτύου. Να μάθουμε στα παιδιά μας ότι δεν είναι το σημαντικό, δεν μας κάνει καλύτερους ανθρώπους το αν έχουμε 10 views, 50 κλικ και 30 καρδούλες στο Facebook. Αυτό το θέμα πιστεύετε ότι θα πρέπει να περάσει προς συζήτηση στα σχολεία με τους εκπαιδευτικούς? Δηλαδή αυτό θα πρέπει αυτά να τα οποία γίνει... λέμε εμείς τώρα μέσα σε μια, ξέρω εγώ, 3-4 συζήτηση, θα πρέπει να γίνεται αναλυτικά και συχνά πυκνά στα σχολεία, ώστε τα παιδιά να το θεωρούν αυτονόητο, δεδομένο, ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε, θα ότι υπάρχουν να... άτομα δίπλα μας, ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Θα πρέπει να μπει στα σχολεία, θα πρέπει να μπει, να γίνουν σχολές γονέων κατά την άποψή μου, και με την πολιτική μου ιδιότητα είχα κάνει κάποιες εισηγήσεις και προς την... και όταν ήμασταν αντιπολίτευση και τώρα που είμαστε κυβέρνηση. Είναι πολύ θετικό ότι το Υπουργείο λειτουργεί, και το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Κάνει ημερίδες, κάνει ενημερώσεις, στέλνει ανθρώπους στα σχολεία να μιλήσουν, αρχίζει να φεύγει το ταμπού. Εμείς οι γονείς πρέπει επιτέλους να μάθουμε στα αγόρια μας να σέβονται το όχι, να μάθουμε στα κορίτσια μας ότι το σώμα μας ανήκει, να σπάσουμε τα στερεότυπα. Να μιλήσουμε για τη διαφορετικότητα. Να μιλήσουμε για τη διαφορετικότητα. Ο καθένας ό,τι κάνει είναι δικό του θέμα και δεν είναι δικό μας θέμα. Έτσι. Ναι. Να γιατί σπάσουμε. Και αυτό παρουσιάζεται προς τα έξω λάθος. Και εκεί έχουμε επίσης περίεργες συμπεριφορές. Και εκεί είναι βία και κακοποίηση. Η βία έχει πάρα πολλές μορφές, κυρία Μωραϊτή. Μιλάμε όμως, προσπαθούμε λίγο να το περιορίσουμε τώρα στη σεξουαλική βία. Η σεξουαλική βία είναι κάτι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είναι κάτι το οποίο γράφει στην ψυχή και δεν ξεγράφει. Ένα χαστούκι από τον άντρα μου, δεν το υποτιμώ, προς Θεού. Είναι ένα σωματικός πόνος, ο οποίος είναι μια σωματική βλάβη, η οποία με την κατάλληλη ψυχολογική θεραπεία μπορεί να την... Πιο εύκολα, λέτε, μπορεί να ξεπεραστεί. Ο βιασμός, το να επέμβει, ξέρετε, είναι κάτι το οποίο σε κάνει να νιώθεις βρώμικη, σε κάνει να νιώθεις ένοχη, σε κάνει να νιώθεις το...
καταραίει το όνειρο, γιατί μπορεί να ήταν να τον γούσταρες τον άλλο, να τον ήθελες, να έκανες το φλερτ στο μπαράκι. Δεν ήθελες όμως να κάνεις έρωτα εκείνη τη στιγμή μαζί του ή με τον τρόπο που το ήθελε αυτό. Ναι. Αυτό γράφει και δεν ξεγράφει στην ψυχή μιας γυναίκας, ενός νέου παιδιού, γιατί 24 είναι, δεν είναι 44. Ναι, ακριβώς, ακριβώς, η εμπειρία είναι... Είναι 24, είναι ναι. Πάνω στην αρχή, δηλαδή του πάρετε να νιώθει τον έρωτα, ο έρωτας μεταξύ ενώ, είναι η χαρά και όχι αυτό. Έχετε δύο ανθρώπων, είναι πράξη υπέροχη, είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Και είναι άσχημο να το βρωμίζουμε έτσι και να λέμε ότι όλο αυτό γίνεται μέσω αυτού του κινητού τηλεφώνου που... Κύριε Μπάτζου, πιστεύετε ότι η τιμωρία, ο ποινικός κώδικας είναι ιδιαίτερα αυστηρός σε τέτοιου είδους περιστατικά? Είναι. Δηλαδή, έχουμε τον, δεν ξέρω πώς να τον χαρακτηρίσω, ο οποίος οδήγησε μια γυναίκα, δεν ξέρω αν θα ζήσει τελικά ή όχι, στο νοσοκομείο. Τι ήταν αυτός, κάτι ήταν με πολεμικές τέχνες. Ένας νταΐς, ένας δεν ξέρω εγώ τι ήταν. Ό,τι και να ήταν. Όμως το έκανε και σε προηγούμενους συντρόφους. Απλά εκείνες δεν μίλησαν, άνοιξαν τα στόματά τους τώρα. Έχουμε τέτοια περίπτωση. Ο ίδιος θα καταδικαστεί ή σε λίγα χρόνια θα τον δούμε πάλι έξω να κακοποιεί πάλι γυναίκες? Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Οι βιαστές θα τιμωρηθούν ή σε δύο χρόνια θα τους ξαναδούμε έξω και με την ευκολία και με την ευχέρεια που έχουν να ξανακάνουν τα ίδια? Έλα μωρέ και τι έγινε, για να μην σας πω τι έκανα και φυλακή, γιατί ακριβώς έτσι γούσταρα. Ακούστε με λίγο. Είναι τέτοιου είδους συμπεριφορές. Ο ποινικός κώδικας τα προβλέπει όλα αυτά, τα τιμωρεί? Ο ποινικός κώδικας έχει ένα πλαίσιο ποινής για κάθε αδίκημα από όλα αυτά που αναφέρατε. Φτάνει μέχρι τα ισόβια, έχει κάθειξη. Ναι, ναι. Το τιμωρεί. Θα πάρει την ποινή που το δικαστήριο κρίνει ως επιβεβλημένη να επιβάλλει στην συγκεκριμένη περίπτωση. Σε ένα βιαστή, ας πούμε, η ποινή ποια είναι? Έχουμε θα σας πω αμέσως, είναι τουλάχιστον 10 ετών σε περίπτωση βιασμού. Ποινή κάθειξης, δηλαδή 10 έως 20. Σε περίπτωση ομαδικού βιασμού είναι στην ισόβια, αν ήταν από κοινού ή αν είχε τη συνέπεια, αν είχε συνέπεια το θάνατο του θύματος, πάλι είναι ισόβια. Το χωρίς συνένεση που λέγαμε βιασμός χωρίς συνένεση είναι έως 10 έτη, 5 έως 10, γιατί εκεί... Να πιάσω το 10. 10 έως 20. Λοιπόν, ναι. Πάμε να πιάσουμε τα 10. Από τα 10 έτη που θα είναι η ποινή, αν υποθέσουμε ότι είναι αυτή η ποινή, πόσα θα είναι μέσα ο... Όσα ο ίδιος ο ποινικός κώδικας προβλέπει για την ηθόρμα. Θα είναι 10 ή θα πάει μεροδαστή και θα γίνει μια μέρα θα μετά για 2. Όλα αυτά που θα είναι το 3-5. Ναι, θα είναι το 3-5. Θα είναι στα 2 χρόνια βγαίνω έξω, αλλά δεν έγινε και κάτι. Θα είναι όλα αυτά που προβλέπει ο ποινικός κώδικας. Γι' αυτό, κοιτάξτε να δείτε, κυρία Μαραϊκή, ο ποινικός κώδικας θέτει ένα πλαίσιο ποινής και θέτει και τους όρους για την λεγόμενη υποόρους απόλυση, φόρων απόλυση. Που λέει ότι αυτός που καταδικάζεται, ανάλογα με την ποινή που του επιβλήθηκε, έχει δικαίωμα να απολυθεί νωρίτερα υπό προϋποθέσεις. Οπότε γι' αυτό μη σας κάνει εντύπωση αυτό που λέμε ότι καταδικάστηκε σε 20 και στα 8 βγήκε, καταδικάστηκε σε 10 και στα 3 βγήκε. Αυτό συμβαίνει. Και αυτό καλά συμβαίνει, γιατί το σύστημα της Ελλάδος και της Ευρώπης δεν είναι αμοιβώς τιμωρητικό. Δεν βάζουμε την ποινή για να τιμωρήσουμε το δράστη και να τον εξοντώσουμε. Αλλά... βάζουμε την ποινή για να τον σοφρονίσουμε. Για να... έχει αλλά ξέρουμε ότι αυτό στην πράξη δεν ισχύει. Και ουσιαστικά τον οδηγούμε σε ένα πανεπιστήμιο που εκεί θα μάθει ακόμη περισσότερο. Δεν μπορεί, λοιπόν, δεν μπορεί λοιπόν το ποινικό μας σύστημα, το οποίο είναι ένα σύστημα εξαιρετικό, ένα σύστημα κράτους δικαίου, είναι ένας νόμος που οφείλει να έχει ένα κράτος δικαίου ευρωπαϊκό, είναι ένα σωστό νομοθέτημα. Το αν τώρα το σοφρονιστικό σύστημα των φυλακών λειτουργεί προς το σκοπό του σοφρονισμού του δράστη, είναι μια άλλη συζήτηση, η οποία πρέπει να γίνει όχι στο να επιβάλλουμε εξαντλητικές ποινές. Αν σε έναν άνθρωπο που έχει καταδικαστεί για ισόβια δεν του δώσουμε την προοπτική ότι θα βγεις νωρίτερα σοφρονισμένος, αντιλαμβάνεστε ότι αφενός μεν το κράτος λειτουργεί εκδικητικά που έρχεται να επιβάλλει την ποινή,
λειτουργεί εκδικητικά και εξαντλητικά και δεν σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αφετέρου δε ο δράστης δεν έχει να περιμένει τίποτα. Πρέπει να βάλει το όπλο στο κεφάλι του και να αυτοκτονήσει. Γιατί αν είναι να περάσει το υπόλοιπο του βίου του στη φυλακή, αυτό θα συμβεί. Και πώς θα γίνει τώρα, δηλαδή, αυτό ανθρώπινα δικαιώματα για το δράστη, αλλά όχι για το θύμα. Ακούστε, που αν είναι εν ζωή, πείτε ότι το πολεμάει και τέλος πάντων με βοήθεια, άντε και πορεύεται. Αν δεν είναι σε ζωή, εν ζωή. Αν η γυναίκα αυτή, η οποία όχι απλά κακοποιήθηκε, αλλά έγινε μπαλάκι του τένις πάνω σε ένα τοίχο και τη γυναίκα τη διέλυσε. Έτσι, τέλος πάντων, ο δράστης με τις πολεμικές τέχνες. Αν αυτή η γυναίκα χάσει τη ζωή της, ο δράστης τι, σε 10 χρόνια έξω και ξανά τα ίδια. Γιατί το πρόβλημα είναι το ξανά τα ίδια, όχι το 10 χρόνια έξω. Ναι, γιατί το κράτος, ας πούμε, είναι δημοκρατικό, είναι δίκαιο και ότι... Ναι, γιατί αλλιώς θα λειτουργούσε όπως λειτουργούσε αυτός ο δράστης. Εξαντλητικά. Έτσι, δείτε το αλλιώς. Αν αφήναμε το κράτος, κατανοώ το κοινό περί δικαίου αίσθημα. Και με έναν μου σκότωναν το παιδί μου, ας πούμε, μπορεί και να παίρνει ένα όπλο και να πήγαινε να το σκότωνα. Να μην περίμενα καμιά δικαιοσύνη. Ναι. Το κατανοώ ως άποψη. Όμως το κράτος, η συντεταγμένη πολιτεία, δεν μπορεί να λειτουργεί με το δικό μου θυμικό, ότι εγώ λέω ότι όποιος μου πειράξει το παιδί θα το σκοτώσω. Φανταστείτε, να λειτουργούσε έτσι το κράτος. Δεν θα πάρουμε τον νόμο στα χέρια μας, αλλά αν πάμε στην περίπτωση της Ελένης στο Παλούδι, το οποίο παιδί πραγματικά όχι απλά κακοποιήθηκε, αλλά κυρία Μωρέη, συμφωνώ για τη μάνα της Ελένης και για τον πατέρα. Και δεν το δράστη έξω, δηλαδή... Για τη μάνα της Ελένης και για τον πατέρα της Ελένης και της κάθε Ελένης δεν υπάρχει δικαιολογία. Καμία ποινή δεν είναι αρκετή όταν βάζεις το παιδί σου δύο μέτρα κάτω από τη γη εξαιτίας κάπου. Καμία ποινή. Και τα ισόδια να ήταν ισόδια, πάλι λίγα θα δεν θα απάλληναν το πόνο της μάνας. Άρα λοιπόν η ευνομούμενη πολιτεία, η συντεταγμένη, δεν μπορεί να πάει να λειτουργήσει με αυτό το κριτήριο. Κλείνοντας, τι λέμε στον κόσμο που μας ακούει, γιατί θα έχουμε εξελίξεις, θα τα ξαναπούμε σίγουρα και πρέπει να τα λέμε για να γνωρίζουν οι γυναίκες ότι μπορούν να μιλήσουν. Εγώ θέλω να επισημάνω δύο πράγματα. Πρώτον, να έχουμε εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη. Είναι ένα εξαιρετικό, έχουμε ένα εξαιρετικό κράτος δικαίου. Έχουμε καλή δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Αποδίδεται ουσιαστική δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι σε επίπεδο προσωπικό, ανθρώπινο. Θα το ξαναπώ. Μάθετε τα παιδιά να σέβονται τον εαυτό τους και τους άλλους. Γιατί και η μάνα του βιαστή είναι η μάνα... Δεν μεγάλωσε έναν βιαστή. Δεν ήθελε να μεγαλώσει έναν βιαστή. Σωστά. Η μάνα του δολοφόνου δεν ήθελε να μεγαλώσει έναν δολοφόνο. Ούτε η μάνα του θύματος ήθελε να πάει το παιδί της δύο μέτρα κάτω από το χώμα ή να βιαστεί. Οπότε εμείς οι μάνες, οι πατεράδες, τα σχολεία, οι δάσκαλοι, να μην φοβόμαστε να μιλήσουμε για το τι είναι σεξ, τι σημαίνει κάνω έρωτα, τι σημαίνει βρίσκομαι και αγαπιέμαι, τι σημαίνει το όχι μιας γυναίκας ή ενός άλλου, όποιου συντρόφου μας έχουμε, δεν το προσδιορίζω έμφυλα. Το όχι είναι όχι και οφείλουμε να το σεβαστούμε. Κανένας δεν δικαιούται να παρέμβει, να επέμβει στο σώμα μας χωρίς εμείς να το θέλουμε. Και οφείλουμε να έχουμε σεβασμό και αγάπη στον εαυτό μας πρώτα απ' όλα και στους γύρω μας. Έτσι. Και βεβαίως τα παιδιά μας, αφού όλα έχουν ένα κινητό τώρα πια, κάποια τηλέφωνα θα μου επιτρέψει να τα πω να τα έχουν. Έτσι ώστε, εάν συμβεί το οτιδήποτε, όχι κατά ανάγκη κάτι τέτοιο, να μπορούν να επικοινωνήσουν. Το 100 και το 112, ιδιαίτερα γνωστά νούμερα, μπορούμε να επικοινωνήσουμε με την αστυνομία για να βοηθηθούμε επίσης. Και ελπίζω να μιλάμε θεωρητικά στο εξής και όχι βάσει παραδείγματα. Μακάρι, αλλά φοβάμαι ότι... φοβάμαι ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα δούμε αλλιώς σε επίπεδο κοινωνίας. Οι νόμοι υπάρχουν να μας προστατεύουν. Κοινωνικά πρέπει να αλλάξουμε τα στερεότυπα. Κύριε Πάτση, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά. Σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης. Καλό Σαββατοκύριακο και σε εσάς, κυρίες και κύριοι, που είστε μέχρι και αυτή την ώρα κοντά μας. Και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τη Δευτέρα στις 2, όπως κάθε μεσημέρι. Να είστε καλά.